Λάμπρος Πορφύρας. Το στερνό παραμύθι. Διαβάζει ο ποιητής Γιάννης Βαρβέρης. Μουσική Γιωχάννες Μπραμς. Πήραν στρατοί το μονοπάτι, βασιλοπούλες και καλοκυράδες, από τις ξένες χώρες βασιλιάδες και καβαλάριδες απάνω στάτη. Και γύρω στις γιαγιάς μου το κρεβάτι, ανάμεσα από δυο χλωμές λαμπάδες, περνούσανε και σαν τραγουδιστάδες, τις τραγουδούσαν, ποιος το ξέρει, κάτι. Κανείς για της γιαγιάς μου την αγάπη δε σκότωσε το δράκο ή τον αράπη και να της φέρει αθάνατο νερό. Η μάνα μου είχε γονατίσει κάτω, μα πάνω μια φορά και έναν καιρό ο αρχάγγελος χτυπούσε τα φτερά του.